Ήθελα να σας μεταφέρω μια απίστευτη είδηση η οποία κυκλοφορούσε από το 2019 αλλά μόλις το 2023 φαίνεται πως επιβεβαιώθηκε. Βρέθηκαν ελληνικοί σκελετοί σε υψόμετρο 5.000 μέτρων στα Ιμαλάια, στα όρια Νεπάλ και Ινδίας, οι οποίοι είναι από τη μινωική εποχή. Συγκεκριμένα, η λίμνη των σκελετών δεν είναι άλλη από την λίμνη Ρούκπαντ, μιας μικρής έκτασης λίμνη με διάμετρο περίπου 40 μέτρων που βρίσκεται σε υψόμετρο 5.000 μέτρων, επαναλαμβάνω, στα Ιμαλάια, και όπου έχουν ανακαλυφθεί εκατοντάδες ανθρώπινοι σκελετοί, οι οποίοι φέρεται να ανήκουν και σε Έλληνες αλλά και σε κατοίκους της Νότιο-Ανατολικής Ασίας, και πολύ πιθανόν να επιβεβαιώνεται ο νόνος ο οποίος έλεγε ότι οι αρχαίοι Έλληνες, πριν ακόμα από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είχαν φτάσει στην περιοχή της Ινδίας και την είχαν απικήσει. Μία ομάδα επιστημόνων ασχολήθηκε πρόσφατα με την ταυτοποίηση 38 σκελετών της λίμνης Ρούκπαντ. Από αυτούς τους σκελετούς, 14 θεωρήθηκε ότι ανήκαν σε ανθρώπους που έζησαν στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Κατόπιν, εξειδικευμένες επιστημονικές μέθοδοι χρησιμοποιήθηκαν και τελικά οι επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι οι 14 αυτοί οι άνθρωποι κατά πάσα πιθανότητα, προσέξτε, κατά πάσα πιθανότητα γεννήθηκαν είτε στην κεντρική Ελλάδα είτε στην Κρήτη, επαναλαμβάνω, είτε στην κεντρική Ελλάδα είτε στην Κρήτη. Άρα πρόκειται πολύ πιθανόν για Κρήτες 100%. Ξέρουμε όλοι ότι υπήρχε ο μινωικός πολιτισμός, ή μιλάμε για πελασγούς παύλα μηνύες οι οποίοι κατοικούσαν εκείνη την εποχή την κεντρική Ελλάδα μας. Η χρονολόγηση των σκελετών αυτών τοποθετεί την ηλικία τους μεταξύ του 1900 και του 1600 π.Χ. Απίστευτο, 1900 με 1600 π.Χ., χρονική περίοδος που ταυτίζεται περίπου με την ακμή του μινωικού πολιτισμού. Τώρα, από τους 38 σκελετούς που μελέτησε συνολικά η ομάδα αυτή των ερευνητών, βάσει της δημοσίευσης στο nature.com, οι 23 ταιριάζουν γενετικά με τους κατοίκους της Νότιας Ασίας, ήτι Ινδία, Πακιστάν, Νεπάλ, Μπαγκλαντές, και υπολογίζεται ότι έχασαν τη ζωή τους μεταξύ του 10ου και του 7ου αιώνα π.Χ., δηλαδή περίπου 1000 χρόνια μετά τους Έλληνες. Επαναλαμβάνω, η Ινδική αποστολή φέρεται να πέθανε, να αποβίωσε 1000 χρόνια περίπου μετά από την άφιξη των Ελλήνων. Γιατί κατά πάσα πιθανότητα, λέγανε οι ερευνητές, ότι τους είχαν χρησιμοποιήσει ως τοπικούς οδηγούς τα φύλλα τα οποία είχαν μεταναστεύσει από την Μεσόγειο, όπου Μεσόγειος φυσικά, επαναλαμβάνω, Έλληνες εκείνης της εποχής, προκειμένου να τους έχουν, επαναλαμβάνω, ως τοπικούς οδηγούς στα Ιμαλάια. Αλλά αυτή η θεωρία απορρίπτεται, διότι οι σκελετοί των Ινδών, παύλα Νεπαλέζων, είναι περίπου 1000 χρόνια μετά. Και τώρα πάμε να δούμε πώς πέθαναν τελικά οι Έλληνες, η αποστολή αυτή των Ελλήνων η οποία έχει φτάσει στα Ιμαλάια. Απίστευτο. Μία αποστολή λοιπόν του 2004 στη λίμνη αποκάλυψε ένα νέο και απροσδόκητο σενάριο που θα μπορούσε να οδηγήσει στον θάνατο πάνω από 200 ανθρώπινων σκελετών που έχουν βρεθεί στην περιοχή, μεταξύ αυτών φυσικά και οι 14 οι οποίοι είναι ελληνικοί. Τραύματα στο κεφάλι και στους ώμους οδήγησαν τους ειδικούς να αναρωτηθούν αν ο θάνατος τους ήταν αποτέλεσμα μιας, προσέξτε, χαλαζόπτωσης, αλλά όχι οποιασδήποτε χαλαζόπτωσης, διότι λαμβάνοντας υπόψη τα σκελετικά στοιχεία και το κρύο περιβάλλον, προτείνεται ότι οι τραυματισμοί οφείλονταν σε ξαφνική και σφοδρή χαλαζόπτωση, κατά την οποία οι άνθρωποι χτυπήθηκαν με μεγάλες χαλαζόπετρες με εκτιμόμενη διάμετρο η κάθε μία να ξεπερνάει τα 23 εκατοστά. Τα 23 εκατοστά. Μάλιστα οι ερευνητές λένε πως μιλάμε για μέγεθος πορτοκαλιού και ήταν πραγματικά μία χαλαζόπτωση η οποία συμβαίνει πάρα πολύ σπάνια και στα αγγλικά ονομάζεται hailstorm. Λοιπόν, παγιδευμένη σε μια κοιλάδα χωρίς καταφύγιο, είχε ως αποτέλεσμα αυτή τη μυστηριώδη μάζα σκελετών η οποία βρέθηκε στα όρια Ινδίας και Νεπάλ. Τα σώματά τους παρέμειναν κρυμμένα στην παγετώδη κοιλάδα, παγώνοντας και ξεπαγώνοντας για τα επόμενα χρόνια μέχρι τη στιγμή της ανακάλυψής τους. Για άλλη μια φορά λοιπόν δηλώνω υπερήφανος που τόσο καιρό το έλεγα και
όλοι με σνόμπαραν ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν υπήρχε περίπτωση να μην είχαν φτάσει στην μακρινή Ινδία, και αυτό διότι φαίνεται από πάρα πολλά χαρακτηριστικά που μοιράζονται στο πρόσωπο οι σημερινοί κάτοικοι της Ελλάδας με τους ανοιχτόχρωμους Ινδούς, διότι δεν είναι όλοι οι Ινδοί μελαμψοί, μελαχρινοί και ηλιοκαμένοι. Θα ήθελα ως εκ τούτου λοιπόν να πω να κάνετε οπωσδήποτε κοινοποίηση τη σημερινή εκπομπή, να κάνετε φυσικά like, να μου γράψετε από κάτω τα σχόλιά σας και φυσικά τελευταίο να κάνετε οπωσδήποτε εγγραφή στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης και φυσικά να παρακολουθήσετε και άλλα μου βίντεο. Αυτά από μένα, εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε, να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας, καλό βράδυ.